Γεια σας κύριε, είστε ο προϊστάμενος? Όχι, είμαι ο παπάς ενορίας και όπως περνούσα είπα να κάνω λαγιασμό. Ποιος θες να είμαι, ρε καναβάλι? Εντάξει κύριε, μη φωνάστε. Με στείλαν από κάτω, μου είπα να έρθω σε εσάς να κάνω μια καταγγελία. Βρε φύγε από εδώ παλιορουφιά, ρε! Παλιορουφιάνος! Ναι, Είναι αυτά που λέτε όταν λέω καταγγελία κύριε, εννοώ για μένα προσωπική υπόθεση. Και τι είναι εδώ, ρε? Εδώ είναι ο Τέ, το έχεις πάρει χαμπάρι, δεν είναι ο μικρούτσικος. Εδώ δεν είναι ο Αντένα. Εδώ ρε μιλάμε για τον Οτέ. Ο Οτέ είναι μεγάλος, ο Οτέ είναι μακρύς. Έχουμε μπει στο χρηματιστήριο. Στη Wall Street μας κάνουν τσι όλοι οι χρηματιστές. Πώς μιλάτε έτσι τη γλώσσα αυτή που χρησιμοποιείτε κύριε? Τέλος πάντων, σας παρακαλώ, ακούστε με, το όνομά μου είναι Παπαδόπουλος. Χεστήκαμε. Ναι. Σας παρακαλώ κύριε, είμαι πελάτης και οφείλετε να με μιλάτε με κάποιο σεβασμό. Αν ξαναμιλήσετε σε μένα κατά αυτόν εδώ τον τρόπο, ναι, δεν ξέρω τι έχει να γίνει. Τι θα γίνει δηλαδή, κυρία μου, θα μας κάνετε ντά? Θέλετε να σας πω ότι είμαι νίντζα και έξω από όλα αυτά τι θα κάνετε? Μας απειλείτε? Θα πάρετε τηλέφωνο να μιλήσετε από αλλού? Αφού ούτε είναι ένας, άνθρωπέ μου. Ούτε είναι ένας, είναι μοναδικός, είναι μονοπόλιο. Ξύπνα! Σε αυτό δυστυχώς δεν έχετε άδικο κύριε. Λοιπόν, πες μας την καταγγελία αυτή την ηλιθιότητα στη μαλακία σου, τι θα μας πεις, άντε. Λοιπόν, ο λογαριασμός μου κύριε μου ήρθε φουσκωμένος. Φουσκωμένος, για να δω. Δεν σου είπα εγώ βλακία θα μας πεις. Αγόρι μου, αυτό εδώ είναι κάτι φουσκωμένο. Αυτό ήταν τόσο, πήγε στο φούρνο και οπ, έγινε τόσο. Αυτά εδώ είναι φουσκωμένα γιατί όταν πήγες στέγανε κάτω, έγινε όπως γίναν. Με κατάλαβες, ο λογαριασμός είναι μια χαρά. Τι μια χαρά κύριε, 1,5 εκατομμύριο δραχμές. 1,5 εκατομμύριο, δείτε το σας παρακαλώ δραχμές για ένα λογαριασμό. Εγώ μένω μόνος μου στο σπίτι κύριε. Μόνος σας αμέαντη κύριε με τέτοια φάτσα που έχετε κυριολεκτικά σκατόφατσα. Παρέα θέλετε? Ως εδώ οι προσφορές. Σας παρακαλώ με ποιον τρόπο δεν ξέρω χτυπήστε το κομπιούτερ σας να βρείτε γιατί είναι ο λογαριασμός μου τόσο φουσκωμένος κύριε. Πω ταλαιπώρια. Περίεργο, δεν βγάζει τίποτα. Τι να βγάλει κύριε, την αριθμομηχανή χτυπάτε αυτό το κομπιούτερ. Εντάξει, κάναμε ένα λάθος. Εντάξει, μας έπρεξες. Τελώς βλαμμένος είναι ο άνθρωπος. Εντάξει, είσαι και τυχερός. Πάλι καλά που δεν σύντησε ο λογαριασμός 3 και 4 εκατομμύρια. Γιατί? Γιατί? Και Ιράνη, Αυστραλία, Ουκρανία. Τι είναι αυτά κύριε, εγώ δεν γνωρίζω κανέναν σε αυτές τις χώρες. Ποιοι είναι όλοι αυτοί? Ποιοι είναι όλοι αυτοί, θα σου πω αμέσως. Στην Ουκρανία, μιλάς με την Μαργάνα Πλατομούνοβα. Βέβαια, διατηρεί λέει, ξέρεις αυτά τα 0900 όπως τα λένε που τα λένε. Εγώ σε δίνομαι και κάνω και δείχνω. Ναι, σου το λέει καθαρά. Επίσης, το άλλο, στην Κεϊλάνη είναι ένας έμπορος τσαγιού. Δεν ξέρω τι κάνεις, πίνεις τσάι, μήπως τίποτα. Τι λέτε τώρα κύριε? Τίποτα δεν ξέρω. Και τέλος, αυτό στην Αυστραλία που έχει και το μεγαλύτερο λογαριασμό, τις περισσότερες κλήσεις. Αμάν! Τι γιατί κύριε? Το ζυγίζουμε το λουκουμάκι. Τι θα πει αυτό? Το ζυγίζουμε το λουκουμάκι, Λουκριτία! Σε πας στην Αυστραλία ρε, παίρνεις τηλέφωνο, ποιος είσαι ρε? Άστα γυάλα ρε πατά. Τι Λουκριτία κύριε, σας παρακαλώ, εγώ έλειπα στην Αμερική όλο αυτό το καιρό και να και το διαβατήριό μου το αποδεικνύει. Είναι αυτές οι βλακίες μου ρε με τα διαβατήρια, άστα γυάλα από εδώ αυτά πας να τα δώσεις στους φίλους σου τους Αμερικάνους. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε κύριε, εγώ το 1,5 αυτό εκατομμύριο δεν το πληρώνω. Τελείωσε το πρόβλημα, γιατί μας τα ζάλισες, ορίστε. Υπέγραψε εδώ πέρα και εμείς τους και το πληρώσεις ποτέ. Αυτός ορίστε κύριε. Λοιπόν, πάρε τώρα και αυτό το αντίσκηνο εδώ. Αντίσκηνο? Ναι, βέβαια, αντίσκηνο γιατί άνθρωποι μου σε 2-3 μέρες το πολύ θα έρθουν τα παιδιά να σε βγάλουν από το σπίτι, να το σφραγίσουν, διότι πλέον έχει περάσει. Γιατί κύριε να με βγάλουν, ποιος σας φράγει στο σπίτι μου κύριε? Τι λέω κύριε, δεν υπογράψατε εδώ αυτή την υπογραφή σας. Μάλιστα. Για διαβάστε, εγώ κάτω ότι υπογραμμένος δηλώνω ότι δεν πληρώνω το λογαριασμό μου και σε αντάλλαγμα θα με πετάξετε έξω από το σπίτι μου. Το υπογράψατε, γεια σας. Όχι ρε γάμο, το χάσαμε το σπίτι μας από τον κολοτέρα. Μη στεναχωριέσαι κύριε, μη στεναχωριέσαι γιατί ο ΟΤΕ είναι πάντα εδώ, μας ενώνει. Πάρε λοιπόν αυτό εδώ το καταπληκτικό συνολάκι επικοινωνίας για μέσα και έξω από το αντίσκηνο με 1,5 μέτρο σπάγκο. Και αν θες να κάνεις κάτι περαστικό τύπο στην Αυστραλία, λάκι, πάρε και αυτήν εδώ την κουβέρτα, άναψε μια φωτιά έξω από το αντίσκηνο και κούρα το μέχρι να σε πάρουν χαμπάρι οι Λουκριτίες της Αυστραλίας. Ας το διάλο από εδώ! Ανάγωγε! Συχτήρ! Αμάν!